πάνω, πιο πάνω. Αλλά δεν πάει πιο πάνω. Λοιπόν, σκορ εδώ και χρόνος. Εδώ θα βάζω ή εδώ θα πατάω? Όχι, εδώ. Εδώ θα πατάω και χρόνος εδώ. Εντάξει. Αυτό λίγο. Πάμε. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από το κλειστό γυμναστήριο Δημήτριος Κραχτίδης. Εξαναβολής παιχνίδι για την Α1 κατηγορία Premier. Αδιάφορο βαθμολογικά, αλλά με το δικό του ενδιαφέρον, με ωραίο παλμό στην κερκίδα, με αρκετούς φίλους της ΑΕΚ που έχουν έρθει από τους γειτονικούς νομούς για να ενισχύσουν την αγαπημένη τους ομάδα. Βλέπουμε την παρουσίαση των δύο ομάδων με την δραμηνή ομάδα. Πριν από λίγο έγινε η παρουσίαση της ΑΕΚ. Νίκος Κρητικός, Κώστας Κοτσιώνης, Χρήστος Χαϊτίδης, Κώστας Τσαμεσίδης, Νικήτα Λατσάκου, Πρόδρομος Αλέξανδρος Κοζακίδης, Ευγένιος Κουκελίδης, Αναστάσιος Καλαϊτζίδης, Αντώνης Καβάζης, Αριστίδης Μανολούδης, Ιάκωβος Λαζαρίδης, Αρμάντο Σίνα, Βλαντιμίρ Κόρτσακ, Αδάμ Παπαδόπουλος, Γιώργος Ιωαννίδης και Γιώργος Μαρκατάτος είναι η αποστολή για την δραμηνή ομάδα. Πρώτος προπονητής ο Σάκης Βαλαβάνης, δεύτερος προπονητής η Μαρία Λαζαρίδου, συνοδός ο Νίκος Μεσίνης, φροντιστής ο Ηλίας Καλαϊτζίδης. Πάμε και στην ομάδα της ΑΕΚ, που το Σάββατο προέρχεται από την πολύ μεγάλη επιτυχία να πάρει το εισιτήριο για το τελικό του Ευρωπαϊκού Κυπέλου. Έρχεται με 11 παίκτες σήμερα. Ο προπονητής της ομάδας, ο κύριος Μπουζόν, ξεκοράζει αρκετούς βασικούς παίκτες. Με το νούμερο 4 Μάριο Μάτιτς, με το νούμερο 7 Βίκτορ Βλαστός, με το νούμερο 14 ο Νταν Τέμπερ, με το νούμερο 15 ο Πέταρ Λούλιτς, με το νούμερο 16 ο Αμινέ, με το νούμερο 22 ο Κουκουλάς, με το νούμερο 25 ο Γκαρέν, με το νούμερο 34 ο Τουρέ, με το νούμερο 41 ο Μπόρεγκαρ, με το νούμερο 76 ο Σουκέλοβιτς και με το νούμερο 93 ο Σακό. Είναι οι παίκτες για την ομάδα της ΑΕΚ. Όλα έτοιμα λοιπόν, βλέπουμε και την διαιτητική διάδα. Είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσει αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση της τελευταίας αγωνιστικής. Ωραία ατμόσφαιρα και από τους πολλούς φίλους της δραμηνής ομάδας που έχουν έρθει στο γήπεδο, αλλά και από τους φίλους της ΑΕΚ. Τους βλέπουμε στο βάθος της κερκίδας, οι φίλοι της ΑΕΚ. Εδώ λοιπόν το πλάνο με τους φίλους της ΑΕΚ που έχουν έρθει από τους γύρω νομούς για να υποστηρίξουν την αγαπημένη τους ομάδα. Μια ΑΕΚ που τα σαρώνει όλα φέτος, έχει πάρει ήδη το κύπελο, είναι πρώτη στο πρωτάθλημα, θα παίξει τελικό ευρωπαϊκού κυπέλου. Τι άλλο να κάνει η ομάδα του κυρίου Μπουζόν απέναντι στη Δράμα 86, που έχει επίσης και φέτος μια αξιόλογη πορεία στην 4η θέση, εξασφαλισμένο το ευρωπαϊκό εισιτήριο. Θυμίζω ότι οι δύο ομάδες θα παίξουν μαζί και για το 1-4 για τα play-off. Το πρώτο μάτς στην Αθήνα θα γίνει πολύ σύντομα, σε λίγες μέρες, και η ρεβάν στη Δράμα θα γίνει λογικά προς τα τέλη Μαΐου, γιατί έχει η ΑΕΚ και την ευρωπαϊκή υποχρέωση. Υπάρχουν και υποχρεώσεις της εθνικής ομάδας. Εδώ ένα ωραίο πλάνο από το κλειστό γυμναστήριο Κραχτίδη. Αν και Δευτέρα 5.30 ώρα το παιχνίδι, υπάρχει η παρουσία αρκετών φίλων του αθλήματος που έχουν έρθει εδώ για να παρακολουθήσουν τη συγκεκριμένη αναμέτρηση. Ελπίζουμε να δούμε ένα καλό παιχνίδι, χωρίς άγχος από τις δύο ομάδες. Έτσι κι αλλιώς η βαθμολογική τους θέση έχει κρυφεί. Ό,τι και να γίνει σήμερα, η ΑΕΚ είναι πρώτη, η Δράμα 86 είναι 4 και στο χιαστή στα play-off θα παίξουν πάλι μεταξύ τους το 1-4, ενώ το 2-3 γνωρίζουμε ήδη ότι είναι ο Ολυμπιακός με το Διονύδη Άργους. Βέβαια τα δύο μεγάλα φαβορί, κακά τα ψέματα, για να παίξουν στο μεγάλο τελικό. Υπάρχουν διαφορές στα ρόστερ, στις ποιότητες των ομάδων, είναι η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν εδώ στη σέντρα. Ήδη η ώρα είναι 5 και 31 πρώτα λεπτά, δεν έχουμε μεγάλη καθυστέρηση στο παιχνίδι και περιμένουμε λοιπόν την έναρξη της αναμέτρησης. Μόλις τώρα δίνεται το έναυσμα από τον ρέφερι της αναμέτρησης για το ξεκίνημα του αγώνα. Πρώτη επίθεση για την δραμηνή ομάδα. Οι φωνές των φιλάθλων της ΑΕΚ βέβαια διαπερνούν τον ήχο της μετάδοσης. Δεν έχουν σταματήσει από το πρώτο λεπτό να τραγουδούν. Πρώτη επίθεση για τη δραμηνή ομάδα. Ο Κοτσιώνης playmaker. Ο Σίνα βέβαια πέρασε από την ΑΕΚ, ο δραμηνός. Επέστρεψε στη δραμηνή ομάδα. Κοτσιώνης, ωραία προσποίηση. Πρώτη επίθεση φάουλ για τη δραμηνή ομάδα. Η ΑΕΚ που ξεκουράζει κάποιους παίχτες σήμερα.
Ο Σμίτ, ο Κεϊτά, ο Παναγιώτου, ο Αραμπατζής. Ο Ντέιβις είναι εκτός αποστολής. Με 11 παίκτες ήρθε η ΑΕΚ στη Δράμα. Κριτικός. Ωραία κίνηση, περνάει, Μανολούδης. Προσπαθεί να μπει, επιθετικό φάουλ στο Μανολούδη. Δίνει ο ρέφερι και η ομάδα της ΑΕΚ είναι στην πρώτη της επίθεση. Η ΑΕΚ που έχει playmaker, το Μάριο Μάτιτς, το νούμερο 4. Μάτιτς αλλάζει με τον Καρέν. Πάλι Μάτιτς. Φάουλ που κερδίζει η ομάδα της ΑΕΚ. Και νέα επίθεση τώρα για την ομάδα της ΑΕΚ με τον Κόρτσακ. Θα κάνει μια πολύ καλή επέμβαση σε αυτό το ξαφνικό σουτ από τον Μάριο Μάτιτς. Κριτικός, ωραία προσπάθεια, θα πάρει το φάουλ. Ο Νίκος ο Κριτικός στην πρώτη προσπάθεια επίθεσης για τη δραμηνή ομάδα. Το 0-0 παραμένει. Μετά από σχεδόν 2 λεπτά στο παιχνίδι. Μία ακόμη πολύ καλή επέμβαση από τον εξαιρετικό Τέπερ, τον τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Και τώρα Γκαρέν άλλαξε με τον Μάτιτς. Και πάλι Γκαρέν, η προσποίηση, Μάτιτς. Μένει μπάλα στην περιφέρεια για την ΑΕΚ. Καλή άμυνα από τον Αδάμ Παπαδόπουλο. Επιμένει η ΑΕΚ. Και νέα επίθεση τώρα για την ομάδα της ΑΕΚ. Ο Κόρτσακ σε ετοιμότητα θα αποκρούσει. Αυτό το σου του Αλέξανδρου Κουκουλά. Κριτικός, γκολ! Το πρώτο γκολ της αναμέτρησης από τον Νίκο Κριτικό για την Δράμα 86 μετά από 2,5 λεπτά στο μάτς. Και άμεση απάντηση από την ΑΕΚ με πολύ ωραίο γκολ από τον Γκαρέν, χαμηλό στη γωνία. Ο Γκαρέν πετυχαίνει το πρώτο γκολ της ΑΕΚ, ισοφαρίζει σε 1-1. Νέα προσπάθεια. Και τώρα συνέχεια στο μάτς. 1-1 το παιχνίδι με τα γκολ του Γκαρέν και του Κριτικού για τις δύο ομάδες. Κριτικός αλλάζει με τον Τσαμεσίδη. Κοτσιώνης, Κριτικός και Τσαμεσίδης, η τριάδα στην περιφέρεια για τη δραμηνή ομάδα στα Ίντερ. Ο Σίνα με τον Μανολούδη είναι τα δύο εξτρέμ. Ο Αδάμ Παπαδόπουλος αγωνίζεται σε θέση πίβοτ. Και τώρα η επίθεση για την δραμηνή ομάδα έχει δοθεί παθητικό. Ο Κοτσιώνης πολύ ωραία, σουτάρει και σκοράρει. 2-1 με τον γκολ του Κοτσιώνη. Γκαρέν προσπαθεί να περάσει από τον Αδάμ Παπαδόπουλο, θα πάρει το φάουλ. Ο παίκτης της ΑΕΚ. Μετά από 4 λεπτά στο μάτς, η δραμηνή ομάδα προηγείται με 2-1. Και τώρα η συνέχεια στο παιχνίδι. Ωραία προσπάθεια, πολύ ωραίο γκολ. Το 2-2. Ισοφάριση από τον Γκαρέν που το έχει πάρει προσωπικά στις πρώτες επιθέσεις της ΑΕΚ με 2 δικά του γκολ. Ισοφαρίζει σε 2-2 λίγο πριν μπούμε στο πρώτο 5 λεπτό της αναμέτρησης. Πολύ ωραία ατμόσφαιρα στο γήπεδο από τους φιλάθλους και των δύο ομάδων. Αρκετός κόσμος, αν και αδιάφορο βαθμολογικά το παιχνίδι. Είπαμε, οι δύο ομάδες διασταυρώνουν ταξίδι τους σίγουρα και στα play-offs στο 1-4. 2-2. Κοτσιώνης, Κριτικός. Ωραία προσποίηση, έξοχη μεταβίβαση στον Αδάμ Παπαδόπουλο, ο οποίος από θέση πίβοτ θα σκοράρει και θα κάνει το 3-2 για την δραμηνή ομάδα. Ωραίο τέρμα από τον Κριτικό. 3-2. Μετά από 5 λεπτά αναμέτρησης, και αυτή είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα του αγώνα. Στο 3-2 η Δράμα 86 Μπιάνκο Μόντε απέναντι στην ΑΕΚ. Γκαρέν playmaker τώρα. Άλλαξε με τον πίβο τον Λούλιτς. Μάτιτς. Κουλάς. Δεν ήταν καλή η πάσα του. Ο Αρμάν Κοσίνα έκλεψε την μπάλα. Ευνηδιασμός για τη δραμηνή ομάδα και φάουλ που θα κερδίσει ο Μικίτα Λατσάκου. Δεν μπόρεσε να τελειώσει την επίθεση η δραμηνή ομάδα με τον Λατσάκου. Κρατάει όμως την κατοχή.
από αυτό το κλέψιμο που έγινε στην πάσα του Αλέξανδρου Κουκουλά, που δεν ήταν καλή. 3-2 μπροστά η Δράμα 86, που θυμίζω ότι πέρσι νίκησε 2 συνεχόμενες φορές στην ΑΕΚ. Μία για το πρωτάθλημα και μία για το κύπελο, την απέκλεισε από τη φάση των 8. Η ΑΕΚ που φέτος πήρε το κύπελο όμως, είναι στο τελικό του Ευρωπαϊκού Κυπέλου και είναι το μεγάλο φαβορί για το πρωτάθλημα. Νομίζω καμία σχέση και το ρόστερ της ΑΕΚ το περσινό σε σχέση με το φετινό. Αδάμ Παπαδόπουλος, καταπληκτικό τελείωμα. Πολύ ωραία ενέργεια και από πολύ δύσκολη γωνία θα κερδίσει τον Τέπερ και θα κάνει το 4-2. Γκαρέν σουτ στο δοκάρι και επέμβαση του Κόρτσακ, επίθεση για την δραμηνή ομάδα. 4-2. Κριτικός προσπαθεί να τρέξει, θα πάρει φάουλ. 4-2 λοιπόν για την δραμηνή ομάδα. Πολύ καλό ξεκίνημα. Με τον Κριτικό να παίρνει το φάουλ. «4-2». Σαμεσίδης τώρα playmaker. Σαμεσίδης. Άλλαξε με τον Αδάμ Παπαδόπουλο. Κοτσιόνης. Σαμεσίδης, Κοτσιόνης. Κρατάει την μπάλα, ωραία προσπίση. Πολύ καλή όμως και η επέμβαση του Νταν Τέπερ με το πόδι. Έβγαλε αυτή τη φάση. Το 4-2 παραμένει. Και πάλι Κοτσιόνης. Κριτικός και Κοτσιόνης άλλαξαν την μπάλα. 4-2 μετά από 7,5 λεπτά στο μάτς. Τσαμεσίδης, Κοτσιόνης, έχει δοθεί παθητικό. Πρέπει να γίνει άμεσα σούτ από τον Κοτσιόνη. Τσαμεσίδης από τα 9 μέτρα. Προσποίηση. Έξω η μπάλα. Κοτσιόνης προσπαθεί να μπει, παίρνει φάουλ. Το παθητικό παραμένει όμως. Πρέπει να γίνει άμεσα σούτ. 4-2. Κοτσιόνης. Κριτικό, σουτάρι out. Ήταν δύσκολο το σουτ αυτό του Κριτικού απέναντι σε δύο παίκτες. Η μπάλα πέρασε εκτός. Το 4-2 παραμένει. Και η ΑΕΚ τώρα στην επίθεση. Κουκουλάς αλλάζει με τον Γκαρέν. Βγαίνει πολύ έξω από το χώρο δράσης του ο Λούλιτς για να βοηθήσει στην κυκλοφορία. Μάτιτς, Κουκουλάς, πολύ ωραία ενέργεια από τον Αλέξανδρο Κουκουλά που θα μειώσει σε 4-3. Πολύ ωραία η προσποίησή του, ελευθερώθηκε και σκόραρε. 4-3. Μειώνει στον γκολ η ΑΕΚ. 4-3. Σαμεσίδης και πάλι σε θέση playmaker για τη δραμηνή ομάδα. Άλλαξε με τον Κριτικό. Λίγο πριν συμπληρώσουμε το πρώτο δεκάλεπτο της αναμέτρησης. Νέα πάσα προς τα έξω, Κριτικός. Θα πάρει φάουλ. Αδάμ Παπαδόπουλος και Κριτικός άλλαξαν την μπάλα. Και πάλι Κριτικός, σταματάει, σουτάρει, σκοράρει. Κριτικός 5-3 για τη δραμηνή ομάδα με σκόρερ τον Κριτικό. Και άμεση απάντηση για την ΑΕΚ που μειώνει σε 5-4 στον ευνηδιασμό. Πολύ γρήγορο τέρμα για την ομάδα της ΑΕΚ από τον Τουρέ που πήγε στο μάτς αλλαγή. Πολύ γρήγορο στο Τουρέ. Μείωσε σε 5-4. 3-2 στο πρώτο πεντάλεπτο μπροστά η δραμηνή ομάδα, μπροστά και στο πρώτο δεκάλεπτο. Το συμπληρώνουμε τώρα όπως βλέπετε και από τον χρόνο. 5-4. Σίνα, Τσαμεσίδης, πολύ ωραίο τελείωμα. 6-4 από τον Τσαμεσίδη. Πολύ ωραίο τελείωμα. Η μπάλα και πάλι στον Τουρέ. Τουρέ αυτή τη φορά δεν βρήκε χώρο δράσης. Θα κόψει ωραία ο Λούλιτς, αλλά ο Κόρτσακ είναι εκεί για να κάνει πολύ καλή επέμβαση στο σουτ του πίβο της ΑΕΚ, του Πέταρ Λούλιτς. Το 6-4 παραμένει. Μάτιτς. Γκαρέν και Μάτιτς. Άλλαξαν την μπάλα. Ωραία
προσπάθει, αλλά δεν μπορεί να σκοράρει ο Κουκουλάς. Επίθεση για την Δραμηνή ομάδα. Ευνηδιασμός Σίνα. Πολύ ωραίο προσπάθεια. 7-4. Καταπληκτικό ξεκίνημα για την Δραμηνή ομάδα. Με τον Αρμάντο Σίνα να κάνει το 7-4 και να αναγκάσει τον κύριο Μπουζόν να ζητήσει το πρώτο time out στην αναμέτρηση. Τελικά δεν είναι time out. Έχουμε συνέχεια στο match. Το πήρε πίσω προφανώς ο προπονητής της ΑΕΚ. Οπότε το παιχνίδι συνεχίζεται κανονικά. 7-4. Επίθεση για την ΑΕΚ. Πολύ ωραία πάσα στο Λούλιτς. Λούλιτς έχει πατήσει γραμμή. Έτσι κι αλλιώς ο Κόρτσακ τον νίκησε. Κατοχημένη στη Δραμηνή ομάδα. Λατσάκου, πολύ ωραίο πλασέ. 8-4 από τον Λατσάκου. Καταπληκτικό τελείωμα. Και 8-4 για τη Δραμηνή ομάδα. Με τον γκολ του Λατσάκου. Μετά από 12 λεπτά στο μάτς. 8-4. Επίθεση για την ΑΕΚ. Θα πάρει φάουλ τώρα ο Γκαρέν. Καταπληκτικό ξεκίνημα για τη Δραμηνή ομάδα. Μάτιτς. Γκαρέν, το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. Ωραίο τελείωμα από τον Γκαρέν. Μειώνει σε 8-5. Εδώ και ένα πλάνο από τους φίλους της ΑΕΚ. Από Καβάλα, από Βράμα. Πολύ από Βράμα. Από Σέρες. Δεν έχουν σταματήσει στιγμή να τραγουδούν και να ενισχύουν την ομάδα τους. Πολύ ωραία ατμόσφαιρα στο γήπεδο. 8-5. Είναι επίθεση τώρα για την Δραμηνή ομάδα. Το σου τώρα δεν θα μπορέσει εκεί ο Μανολούδης να νικήσει τον Ντέπερ. Το 8-5 παραμένει. Και επίθεση για την ομάδα της ΑΕΚ. Τώρα η επίθεση του Κουλάς. Θα κάνει την πάσα. Στο 10 δευτερόλεπτο μπροστά. Φάουλ για την ΑΕΚ. Η πάσα τώρα, το φάουλ που θα κερδίσει ο Λούλιτς από την πολύ καλή άμυνα και του Μανολούδη. Και τώρα συνέχεια στο παιχνίδι. Σουτ στο δοκάρι τώρα από τον Γκαρέν. Δεν μπορεί να τα βάλει και όλα. Το 8-5 παραμένει. Και επίθεση για τη Δραμηνή ομάδα με τον Κοτσιόνι. Λατσάκου δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα. Έγινε ένα βίαστο λάθος. Η ΑΕΚ γρήγορα σε ευνηδιασμό. Λούλιτς με εύκολο τρόπο θα σκοράρει, θα μειώσει σε 8-6. Το γκολ από τον Λούλιτς. Η ΑΕΚ μετά το 8-4 βγάζει αντίδραση και μειώνει σε 8-6. Στα 2 γκολ τώρα η διαφορά. Ο Τσαμεσίδης ξανά στο παιχνίδι, στη θέση του Λατσάκου. 8-6. Λατσάκου. Ωραία σκαστή πάσα στο Μανολούδη, αλλά λίγο πιο ψηλά από ό,τι έπρεπε από τον Κοτσιόνι. Με αποτέλεσμα να χαθεί η κατοχή και η μπάλα να πάει στο στρατόπεδο της ΑΕΚ. Τώρα συνέχεια στο μάτς. Τώρα λοιπόν συνέχεια στο παιχνίδι. Μια πάσα, ο Λούλιτς θα πάρει φάουλ, δεν είναι πέναλτι.
Δεν ήταν από μέσα η άμυνα. Τώρα λοιπόν η συνέχεια στο μάτσο, 8-6 το σκορ. Κουκουλάς, πολύ ωραία προσπάθεια, πέναλτι. Πέναλτι που κερδίζει ο Αλέξανδρος Κουκουλάς, ο οποίος έχει ανεβάσει την απόδοσή του στα τελευταία λεπτά. Βοηθάει στην ανάκαμψη της ΑΕΚ. Πέναλτι με τον Τουρέ να πηγαίνει για την εκτέλεση. Έχει ήδη ένα γκολ στο ενεργητικό του ευνηδιασμό. Ο Σουλεϊμανί Τουρέ. 8-6 απέναντι στον Κόρτσακ. Τουρέ με Κόρτσακ. Το έβγαλε ο Κόρτσακ με το πόδι. Πολύ καλή επέμβαση από τον goalkeeper της δραμηνής ομάδας. Το 8-6 διατηρείται με το πόδι ο Κόρτσακ. Δεν ήταν καλή η εκτέλεση του Τουρέ, αλλά η κατοχή παραμένει στην ΑΕΚ. Μάτιτς. Άλλαξε με τον Κουκουλά. Και πάλι Μάτιτς. Κουκουλάς. Καρέν. Καλή άμυνα. Δεν βγήκε η τελική πάσα στα εξτρέμ. Τον Τουρέ. Νέα προσπάθεια κάθετης πάσας. Ο Τουρέ δεν μπόρεσε να τη συγκρατήσει. Κατοχή στη δραμηνή ομάδα. 8-6. Το 6 και κατοχή για την ομάδα μας που έχει τη δυνατότητα να διευρύνει το προβάδισμα της τώρα. 12 λεπτά περίπου πριν το φινάλε του πρώτου ημιχρόνου. Τσαμεσίδης έχει δει ένα γκολ. Κοτσιόνης, πολύ καλή άμυνα από τον Κουκουλά που το είπα. Είναι αυτός που έχει ανεβάσει κατακόρυφα την απόδοσή του και βοηθάει στην ΑΕΚ στον ανακάψη. Πήρε ένα πέναλτι, σκοράρει τώρα. Το 8-4 γίνεται 8-7 με τον Αλέξανδρο Κουκουλά πρωταγωνιστή να δίνει τη θέση του στον Σακό. Σακό μπαίνει για την άμυνα. 8-7. Κοτσιόνης. Κρατάει την μπάλα. Πάσα προς τον Τσαμεσίδη. Τσαμεσίδης ωραία έκοψε ο Αδάμ Παπαδόπουλος που σκόραρε. Καταπληκτικός για μία ακόμη φορά. Ο Αδάμ Παπαδόπουλος. 9-7. Πολύ ωραία προσπάθεια, πολύ ωραίο τελείωμα από το δραμηνό πίβοτ. 9-7. Και τώρα συνέχεια στο μάτς. Καρέν. Κλέψιμο τώρα. Από τη δραμηνή ομάδα. Και νέα επίθεση τώρα με τον κριτικό να κάνει επιθετικό φάουλ. Έφτασε πάνω στον Σακό που έπαιξε καλή άμυνα. Μάτιτς προσπαθεί να παίξει γρήγορα, θα πάρει το φάουλ, έξυπνο φάουλ για να κοπεί ο ευνηδιασμός. Το 9-7 παραμένει. Λίγο πριν μπούμε στο τελευταίο δεκάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. 9-7. Μάτιτς. Ο Κουκουλάς μένει στον πάγκο και συνεχίζει ο Σακό. Καρέν, πολύ ωραία κίνηση, αλλά ο Κόρτσακ είναι σε πολύ καλή μέρα. Κάνει μια ακόμη πολύ καλή επέμβαση, καταπληκτική πάσα στον Κίνα. Καταπληκτική πάσα ακριβία. 17 για τη δραμηνή ομάδα με εκπληκτική πάσα από τον Κόρτσακ. Από κλειδαρότρυπα την πέρασε την μπάλα εκεί πριν την πάρει ο παίκτης της ΑΕΚ και ο Σίνα κάνει το 17. Φοβερή πάσα. Στο συν 3 η δραμηνή ομάδα με τον Κόρτσακ, μεγάλο πρωταγωνιστή, να έχει πιάσει πέναλτι και να έχει κάνει εντυπωσιακές επεμβάσεις. Πολύ ωραίο κόψιμο από τον Λούλιτς. Κακό τελείωμα, δεν ήταν ο Λούλιτς, ήταν ο Σουκέλοβιτς που μπήκε στο μάτς. Έκανε ωραίο κόψιμο ο Λούκας Σουκέλοβιτς, αλλά το σούτ ήταν άστοχο. 17 και τώρα υπάρχει κενό στην άμυνα. Όχι, πολύ καλή επέμβαση του Τέπερ. Στο σούτ του Μανολούδη ο Τέπερ κάνει πολύ καλή επέμβαση, πέφτοντας με το χέρι. Το 17 παραμένει. 17.
Γκαρέν. Σουκέλοβιτς. Μάτιτς. Σακό. Μάτιτς. Πάλι Σακό. Προσποίηση, σουτάρει, δοκάρι. Δοκάρι από το Σακό. Και ευκαιρία για τη δραμηνή ομάδα να φτάσει και πάλι στο συν 4. Το έκανε με το 8-4. Έχει και πάλι ευκαιρία. Κριτικό! Καταπληκτικό τελείωμα από τον Κριτικό. 11-7. Και πάλι στο συν 4 η δραμηνή ομάδα. Σακό. Γκαρέν περνάει, σταματάει, πέναλτι. Όχι, out αλλά δίλεπτο. Out αλλά δίλεπτο από το ρέφερι. Βιάστηκα να πω πέναλτι εγώ. Out έδωσε ο διαιτητής, άφησε πλεονέκτημα. Αλλά το μαρκάρισμα χρεώθηκε. Με δίλεπτη αποβολή. 11-7. Περιμένουμε τώρα να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ένα καταπληκτικό πρώτο μέρος για τη δραμηνή ομάδα. Που θυμίζω ότι πέρσι νίκησε 2 φορές την ΑΕΚ σε πρωτάθλημα και κύπελο. ...11-7. Επίθεση για τη δραμηνή ομάδα τώρα. ...11-7. Επίθεση για τη δραμηνή ομάδα. Μια πάσα προς το pivot. Φάουλ. Πέρσι θυμίζω στην παράταση η δραμηνή ομάδα για το κύπελο είχε νικήσει εδώ στη Δράμα την ΑΕΚ με 32-30 στις 28 Φεβρουαρίου. Ενώ για το πρωτάθλημα την είχε νικήσει λίγες μέρες νωρίτερα με 29-26 στις 25 Φεβρουαρίου. Παθητικό τώρα. Νέο φάουλ τώρα, επιθετικό όμως. Οπότε η κατοχή περνάει στο στρατόπεδο της ΑΕΚ με το σκορ στο 11-7. Κατοχή για την ΑΕΚ. Πολύ ωραίο γκολ από τον Γκαρέν. Θα μειώσει σε 11-8 η ΑΕΚ, η οποία θυμίζω ότι έχει 11 στις 11 νίκες μέχρι τώρα. Έχει παίξει, συγγνώμη, έχει 11 στις 11. Έχει 21 στα 21. 42 βαθμούς. Και θέλει να τελειώσει αίτητη και χωρίς απώλειες στο πρωτάθλημα. Ένα μεγάλο ρεκόρ για την ΑΕΚ. 21 νίκες σε 21 αγώνες. Το σουτ στο δοκάρι από τον Κριτικό. Σακό σε άδεια εστία, σουτάρι, σκοράρι. Δεν υπήρχε τερματοφύλακας για τη δραμηνή ομάδα. Ο Σακό το εκμεταλλεύτηκε λόγω της δίλεπτης που δέχτηκε η Δράμα 86. Πολύ γρήγορα η ΑΕΚ μετατρέπει το 11-7 σε 11-9. Η ΑΕΚ που θυμίζω ότι το Σάββατο είχε ένα δύσκολο παιχνίδι, λογικό είναι να είναι και κουρασμένη, με την Ισβισδάκ. Έχασε με 28-24, αλλά έχοντας κερδίσει 37-28 στο πρώτο μάτς, εξασφάλισε το εισιτήριο του τελικού για το ευρωπαϊκό κύπελο. Κατέκτησε και το κύπελο Ελλάδος στις 12 Απριλίου, κερδίζοντας τα Βρυλίσια στο τελικό πολύ εύκολα με 43-21. Ενώ τώρα ο Αδάμ Παπαδόπουλος, καταπληκτικό μάτς, δίνει μία ακόμη λύση κάνοντας το 12-9, ενώ η ΑΕΚ κάνει και λάθος στην επίδεση, αλλά κρατάει την κατοχή. Το 12-9 παραμένει. Ωραίο τελείωμα από τον Αδάμ Παπαδόπουλο. Δεν φαίνεται να λείπει ο αγωνιστικός ρυθμός στη δραμηνή ομάδα, παρά το γεγονός ότι το τελευταίο παιχνίδι που έδωσε ήταν στις 22 Μαρτίου με τον Ζαφυράκη. Σχεδόν ένα μήνα πίσω πάμε και παραπάνω για να παίξει σήμερα. Από τις 22 Μαρτίου ξαναπέζει 28 Απριλίου. Ένα μήνα και 4 μέρες. Αλλά αυτός ο αγωνιστικός ρυθμός κάθε άλλο παρά φαίνεται στο σημερινό παιχνίδι. Time out από τους διαιτητές, διακοπή στο χρόνο, 12-9 το σκορ. Και τώρα θα συνεχιστεί το μάτς. Τώρα λοιπόν συνεχίζει στο παιχνίδι, επίθεση για την ΑΕΚ, υπάρχει φάουλ. Φάουλ που έγινε από τον
Γιώργο Μαρκατάτο, γι' αυτό το λόγο πήγε για καλές άμυνες. Ο Σούτου Μάρτινς πάνω στον Κόρτσα και η ΑΕΚ όμως κερδίζει και πάλι την κατοχή. Σακό προσπαθεί να περάσει, να πάρει φάουλ. Μπαίνουμε σε λίγο στο τελευταίο πεντάλεπτο. Το 12-9 παραμένει. Τώρα λοιπόν οι συνήθειες στο μάτς. Σακό. Και πάλι Σακό, έχει δοθεί παθητικό. Γυρίζει, θα πάρει φάουλ. Πρέπει να σουτάρει όμως. Τώρα το φάουλ. Εκτελέστηκε, κακό τελείωμα από τον Κουκουλά. Η μπάλα πέρασε out. Το 12-9 παραμένει. Κριτικός. Νέα επίθεση για τη δραμηνή ομάδα. Time out από τον Σάκη Βαλαβάνη. Σε λίγο πάλι μαζί. Ξαναρχίζει τώρα το παιχνίδι. Έχουμε μπει ήδη στο τελευταίο πεντάλεπτο όπως βλέπετε. 12-9 μπροστά η δραμηνή ομάδα μετά το time out που πήρε ο Σάκης Βαλαβάνης για να οργανώσει καλύτερα την επίθεση της δραμηνής ομάδας. Ωραία εναλλαγή της μπάλας. Ο Μανολούδης. Λατσάκου, πέρασε η πάσα, Μαρκατάτος δεν μπόρεσε να νικήσει τον Τέπερ. Κερδίζει και πάλι ο Χαϊτίδης όμως την κατοχή για τη δραμηνή ομάδα. Μία ακόμη επίθεση. 12-9. Νέο time out τώρα από τους διαιτητές. Προφανώς για να καθαριστεί ο αγωνιστικός χώρος. Και να συνεχιστεί το παιχνίδι. Και τώρα συνέχεια στο μάτς. 12-9. Κριτικός! Ένα ακόμη πολύ ωραίο γκολ από τον Κριτικό. 13-9. Καταπληκτικό τελείωμα από τον Κριτικό. 13-9 μπροστά η δραμηνή ομάδα που κάνει ένα καταπληκτικό πρώτο ημίχρονο. 13-9. Μάλιστα. Στο τελευταίο τρίλεπτο. Ένα ακόμη φάουλ για την ομάδα της ΑΕΚ. Μάτιτς, το 4 είναι η μεγαλύτερη διαφορά. 8-4, 11-7 και 13-9 μέχρι τώρα για την δραμηνή ομάδα. Σακό σηκώθηκε ψηλά, αλλά δεν ήταν καλό το τελείωμα. Η μπάλα πέρασε out. Η κατοχή μένει στη δραμηνή ομάδα. Και το σκορ στο 13-9. Τώρα
Καϊτίδης, ωραία η πάσα που δεν υπήρχε φάουλ. Σύμφωνα με τους διαιτητές, Κουκουλάς, πάσα ευθυδιασμού, προσποίηση, Σακό, κρατάει, υπάρχει φάουλ, το εκτελεί γρήγορα και έρχεται να σκοράρει ο Τουρέ για να μειώσει σε 13-10 τον γκολ από τον Τουρέ και η ΑΕΚ μειώνει στο 13-10. Έχουμε μπει στο τελευταίο δίλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Η Δράμα 86 με πρωταγωνιστές του Σπόρτσακ και Αδάμ Παπαδόπουλο προηγείται με 13-10 της ΑΕΚ, της πρωτοπόρου και αίτητης ΑΕΚ. Κριτικός, υπάρχει δίλεπτη αποβολή. Δεν ξέρω αν θα δουν το βάρη διαιτητές για αναβάθμιση του φάουλ. Αυτό θα γίνει για αυτό το μαρκάρισμα του Μπορεγκάρ. Για να δούμε. Πάνε στο βάρ για να δουν τη φάση για το αν υπάρχει αναβάθμιση, προφανώς για κόκκινη κάρτα σε αυτό το μαρκάρισμα του Μπορεγκάρ, ο οποίος μόλις μπήκε στο μάτς. Θυμίζω με 11 παίκτες η ΑΕΚ στο παιχνίδι. Για να δούμε ποια είναι η απόφαση των διαιτητών. Όχι, δίλεπτη. Δεν υπάρχει αναβάθμιση του φάουλ. Πήγαν, είδαν στο βάρ τη φάση και αρκούνται στην αρχική τους απόφαση για δίλεπτη αποβολή. 1,5 λεπτό ακόμη για το ημίχρονο. 13-10 μπροστά η Δράμα 86 απέναντι στο Μεγαθύριο. Απέναντι σε μια ευρωπαϊκή ομάδα, την ΑΕΚ. Και τώρα η επίθεση για την δραμηνή ομάδα. Ωραία η πάσα για τον Μανολούδη, αλλά δεν είναι καλό το τελείωμα με τον Μανολούδη. Το 13-10 παραμένει και η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία να μειώσει κι άλλο τη διαφορά. Εδώ και ένα ωραίο πλάνο από την κερκίδα των φιλάθλων της ΑΕΚ. Επίθεση λοιπόν για την ΑΕΚ. Time out για να οργανώσει η ΑΕΚ την τελευταία επίθεση. Αυτό άμα θέλεις κλείστο ή το ανοίγεις στα ημίχρονα. Ξεκίνημα φίλες και φίλοι στο δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης. Θυμίζω 13-10 το σκορ του πρώτου μέρους. Με την ΑΕΚ στην πρώτη επίθεση. Η δραμηνή ομάδα έκανε από τα καλύτερα της πρώτο ημίχρονο μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Θυμίζω μια ΑΕΚ που έχει 21 νίκες σε 21 αγώνες. Απίστευτο ρεκόρ. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί το μάτι στο δεύτερο ημίχρονο. Πρώτη επίθεση για την ΑΕΚ με γκολ στο δεύτερο ημίχρονο με τον Τουρέ. Τρίτο γκολ του Τουρέ στο μάτς, μειώνει σε 13-11. Και επίθεση τώρα για τη δραμηνή ομάδα, 13-11. Ωραία είναι αλλαγή της μπάλας, αλλά εδώ δεν ήταν καλό το τελείωμα από τον Αδάμ Παπαδόπουλο. Προσπάθεια ευθυδιασμού της ΑΕΚ, λήστρισε η μπάλα από τον Τουρέ. Κακή μεταβίβαση όμως πάνω στο πόδι του Μανολούδη. Συνεχόμενα λάθη τώρα για τις δύο ομάδες. Το 13-11 παραμένει. Κουκουλάς, ωραία πάσα. Έρχεται σκοράρει ο Γκαρέν. Η ΑΕΚ πολύ γρήγορα. Από το 13-10 έρχεται στο 13-12 με ένα γκολ του Τουρέ και ένα γκολ του Γκαρέν. Μειώνει στον γκολ. 13-12. Λοιπόν το σκορ. Κοτσιόνης. Ωραία κίνηση, το σουτ, η επέμβαση από τον Τέπερ, τον τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ μπαίνει καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο. Έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει κιόλας τώρα. Ο Μάτιτς δίστασε.
δεν μπόρεσε να περάσει την πάσα στο pivot. Το 13-12 παραμένει. Μάτιτς. Νέα κίνηση, νέο φάουλ με πέναλτι, μάλιστα. Πέναλτι. Αυτό το μαρκάρισμα του Αδάμ Παπαδόπουλου ήταν μέσα στη γραμμή των 3 μέτρων. Αδιαμαρτύρητα το δέχτηκε ο Αδάμ Παπαδόπουλος. Πέναλτι για την ΑΕΚ που μέσα σε 2,5 λεπτά ανατρέπει διαφορά 3 τερμάτων. Τουρέ. Απέναντι στον Γκόρτσακ, αυτή τη φορά θα τον νικήσει. 13-13. Ισοφαρίζει η ΑΕΚ πολύ γρήγορα. Με ένα σερί 3-0. Εδώ και ένα στιγμιότυπο από τους πολυπληθείς φίλους της δραμηνής ομάδας. Στο γήπεδο 13-13. Με τα τύμπανα, με ωραία τραγούδια. Πολύ ωραία ατμόσφαιρα γενικά στο γήπεδο. Ατσάκου. Η πάσα στον Κοτσιόνι. Κοτσιόνι στον Κρητικό. Κρητικό σουτ, δοκάρι out. Η μπάλα. Χάνεται η ευκαιρία. Η ΑΕΚ σε δευτερεύον ευνηδιασμό. Πολύ ωραία πάσα για τον Λούκιτς, ο οποίος θα σκοράρει. Η ΑΕΚ περνάει μπροστά για πρώτη φορά στο μάτς. 13-14 με ένα σερί 4-0. Ο Σάκης ο Βαλαβάνης ορθότατα αναγκάζεται να ζητήσει time out. Όλα έτοιμα να ξαναρχίσει το μάτς. Να απαντήσω και στον καλό φίλο που έγραψε ότι speaker περίμενες να νικήσεις. Προσωπικά δεν παίζω εγώ, περιγραφή κάνω και προσπαθώ από την αρχή μέχρι το τέλος του αγώνα να παρουσιάζω όσο πιο αντικειμενικά γίνεται τα γεγονότα. Αυτά στον καλό φίλο που έγραψε το ότι περιμέναμε να νικήσει η δραμηνή ομάδα. Πολύ δρόμο για το μάτς ακόμη. Η ΑΕΚ με ένα πολύ καλό ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο προηγείται με 13-14. Επίθεση τώρα με τον Κρητικό, ωραία πάσα για τον Κοτσιόνι, Αδάμ Παπαδόπουλος, εξαιρετική συνεργασία και γκολ για τη δραμηνή ομάδα. 14-14 από τον Αδάμ Παπαδόπουλο που συνεχίζει την πολύ καλή εμφάνιση. Επίθεση για την ΑΕΚ, πολύ ωραία συνεργασία, αλλά ο Κόρτσακ θα κάνει μια καταπληκτική επέμβαση. Ο Κόρτσακ που είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής για τη δραμηνή ομάδα. Το 14-14 το σκορ, φαίνεται ότι λειτουργεί το time out του Σάκη Βαλαβάνη. 14-14. Κοτσιόνης. Ένα σούτ, την μπάλα βρήκε σε χέρια παικτών της ΑΕΚ από τον Τζαμεσίδη, καθώς και παραμένει στη δραμηνή ομάδα. Από αυτή την προσπάθεια του Κωνσταντίνου Τζαμεσίδη, ο οποίος επιμένει, ο Πέπερ θα βγάλει τη φάση αλλά υπάρχει φάουλ. ...14-14, ωραία κίνηση του Κρητικού, Πέπερ σε μία ακόμη πολύ καλή επέμβαση, εξαιρετικός τερματοφύλακας. Επίθεση για την ΑΕΚ. Πάσα που ο Αδάμ Παπαδόπουλος την έκλεψε, πρόλαβε και γύρισε. Το 14-14 παραμένει. Και επίθεση για την ΑΕΚ τώρα. Ωραία επίθεση από το Κρητικό, δοκάρι και μέσα. 15-14, ξεσηκώνεται η κερκίδα των Δραμηνών. 15-14 για τη δραμηνή ομάδα. Προσπάθησε να απαντήσει άμεσα η ΑΕΚ, αλλά ο Κόρτσακ είπαμε είναι καταπληκτικό σήμερα. Κάνει πάρα πολύ καλές αποκρούσεις. Το 15-14 παραμένει. Και τώρα έχουμε διακοπή λόγω τραυματισμού στο παιχνίδι. Με το μάτς το 15-14 για τη δραμηνή ομάδα. 15-14. Περιμένουμε να ξαναρχίσει το μάτς. 5,5 λεπτά παίζουμε στο δεύτερο ημίχρονο, φίλες και φίλοι. 15-14 προηγεί τη δραμηνή ομάδα.
Περιμένουμε να ξαναρχίσει το μάτς. Υπάρχει βάρα από τους διαιτητές, είδαν τη φάση και υπάρχει δίλεπτη αποβολή στον Αδάμ Παπαδόπουλο. Το είδανε στο βαρ. Έγινε αναβάθμιση του φάουλ, από απλό φάουλ πάμε σε δίλεπτο στον Αδάμ Παπαδόπουλο. Με το σκορ στο 15-14. Σε ένα κομβικό σημείο η ΑΕΚ παίρνει το δίλεπτο. Και ξαναρχίζει τώρα το παιχνίδι. Επίθεση για την ΑΕΚ, πολύ ωραίο τελείωμα. Εξαιρετικό σήμερα ο Αλέξανδρος Κουκουλάς. Δίνει πολλές λύσεις στην ΑΕΚ. 15-15. Νέα ισοπαλία στο παιχνίδι. Και δείχνει τώρα για την δραμηνή ομάδα. Μαρκατάτος μένει και στην επίθεση τώρα να ξεκουράσει τον Αδάμ Παπαδόπουλο. Πάσα προς τα πίσω, κριτικός, δεν είναι καλή πάτσα του. Θα κλέψουν οι παίκτες της ΑΕΚ και σε άδεια εστία τώρα δεν έχει πρόβλημα να σκοράρει ο Τουρέ που επίσης έχει δώσει πάρα πολλές λύσεις. 15-16 και πάλι η ΑΕΚ στο συν 1 με Τουρέ. 15-16. Συνέχεια στο παιχνίδι, ωραία προσποίηση, πολύ ωραίο γκολ από τον Τζαμπεσίδη. Θα ισοπαρίσει σε 16-16, αλλά η ΑΕΚ πολύ γρήγορα θα έχει την απάντηση με τη γρήγορη σέντρα για το 16-17. Και πάλι στο συν 1 η ΑΕΚ. Και συνέχεια στο μάτς τώρα. Συνέχεια στο μάτς τώρα. Επίθεση για την ΑΕΚ. Ένα ακόμη γκολ από τον Λούλιτς. 16-18 για την ΑΕΚ, η οποία βέβαια κάποια στιγμή θα έβγαζε την ανωτερότητα της ομάδα. Τι να λέμε τώρα, 21-21, τελικό ευρωπαϊκού κυπέλου. Έχει κερδίσει 2 φορές τον Ολυμπιακό, πήρε το κύπελο διαπεριπάτου πριν από 15 μέρες, έχει ομαδάρα και ήρθε σήμερα με 11 παίκτες στο γήπεδο, αλλά στο δεύτερο ημίχρονο βγάζει αντίδραση και από το 13-10 με ένα σερί 3-8 προηγείται με 16-18 απέναντι στη Δράμα που είναι εξαιρετική στο παιχνίδι και στο πρώτο ημίχρονο, αλλά και τώρα που προσπαθεί να μείνει κοντά. Κριτικός, ωραία ενέργεια, πατάει γερά, σουτάρει, σκοράρει. 17-18 από τον Κριτικό. Πολύ ωραίο πάτημα, πολύ ωραίο γκολ από τον Κριτικό. 17-18. Και συνέχεια τώρα λοιπόν στην ΑΕΚ, ωραία πάσα. Ο Μάτιτς, πολύ καλή κίνηση από τον Λούλιτς, αλλά στο κεφάλι του Κόρτσακ η μπάλα. Εδώ έντονες διαμαρτυρίες των Δραμηνών για το πέναλτι που έδωσε ο ρέφερι, θεωρώντας ότι άφησε το πλεονέκτημα στη φάση στο σουτ του Λούλιτς. Η μπάλα βρήκε στο κεφάλι του Κόρτσακ, αλλά τελικά δόθηκε πέναλτι για την ΑΕΚ. Δεν αλλάζει η απόφαση ο ρέφερι. Πέναλτι λοιπόν για την ΑΕΚ. Και time out. 17-18. Έτοιμος ο Τουρέ για ένα ακόμη πέναλτι. Ευστόχησε πριν από λίγο, για να δούμε τώρα. Τουρέ. Τουρέ με Κόρτσακ, κάτω από τα πόδια του Κόρτσακ. Ωραίο πέναλτι από τον Τουρέ. 17-19 η ΑΕΚ. Και πάλι στο συν 2. Θυμίζω η ομάδα της Δράμας συν 4 η μεγαλύτερη διαφορά που πήρε στο μάτς. Εκείνο το 11-7, το 13-9, το 13-10. Στο
Στο ημίχρονο η ΑΕΚ για δεύτερη φορά στο μάτς στο ΣΥΝ 2, 17-19, ένα κομβικό σημείο. Βλέπουμε και την επανάληψη της προηγούμενης φάσης. Επίθεση για τη δραμηνή ομάδα. Κριτικός, θα κάνει την πάσα, φάουλ δίλεπτο για την ΑΕΚ τώρα. Από αυτή την άμυνα. Το δίλεπτο για τον Λούλιτς, τον Πέταρ Λούλιτς. Πλεονέκτημα για τη Δράμα 86 τώρα, με το μάτς το 17-19. Σάκου, Κοτσιόνης, ωραία πάσα, Χαϊτίδη. Πολύ ωραίο τελείωμα από τον Χρήστο Χαϊτίδη. 18-19. Θα μειώσει και πάλι στον γκολ. Ο Χρήστος Χαϊτίδης κρατάει την ΑΕΚ σε απόσταση βολής η δραμηνή ομάδα. Με αυτό το γκολ του Χρήστου Χαϊτίδη. Πολύ ωραία κίνηση από τον αριστερό εξτρέμ της δραμηνής ομάδας, τον Χρήστο Χαϊτίδη. 18-19. Ωραίο παιχνίδι χωρίς βαθμολογικό άγχος. Τα πάντα έχουν κρυφεί, θυμίζω. Πρώτη ΑΕΚ, τέταρτη Δράμα 86. Το χ για την ΑΕΚ. Παλά προς τα έξω, έχει δοθεί παθητικό. Πρέπει να γίνει άμεσα το σουτ. Το κάνει ο Μάτιτς, αλλά σε ετοιμότητα ο Κόρτσακ θα αποκρούσει. Ένα ακόμη λεπτό για να μπει το δίλεπτο της ΑΕΚ και η Δράμα 86 έχει τη δυνατότητα να φέρει το μάτς και πάλι στα ίσια να ευστοχίσει. Εδώ η επανάληψη της προηγούμενης φάσης της δίλεπτης που δέχτηκε η ΑΕΚ, γι' αυτό το τράβημα της φανέλας πάνω στο κριτικό, παρά τις διαμαρτυρίες των παικτών της ΑΕΚ. Τώρα ο Χαϊτίδης θα νικηθεί από τον Τέπερ. Και η κατοχή και πάλι στην ΑΕΚ. Ακόμη 25 δεύτερα για να μπει το δίλεπτο. Στην ΑΕΚ 18-19. Μετά από 12,5 λεπτά στο μάτς. Κατοχή για την ΑΕΚ. Έχει ώρα να φανεί ο Γκαρέν. Θα πάρει ένα φάουλ. Το 18-19 παραμένει. Κατοχή για την ΑΕΚ. 13 λεπτά στο μάτς. Έχει δοθεί παθητικό. Περνάει, σουτάρει, παίρνει φάουλ ο Γκαρέν. Ένα ακόμη φάουλ για την ΑΕΚ. Εκτελείται, πάσα προς τα πίσω, δοκάρει. Αυτό το μακρινό σουτ από τον Κουκουλά. Στα ίσια οι δύο ομάδες τώρα. Με το φάουλ που θα γίνει πάνω στον Τσαμεσίδη και δίλεπτη αποβολή στον Σακό για αυτό το φάουλ. Δίλεπτη αποβολή λοιπόν στον Σακό. 18-19 και κατοχή για τη δραμηνή ομάδα. Προσποίηση, ωραία πάσα στο Μανολούδη, αλλά δεν θα μπορούσε και από δύσκολη γωνία να σκοράρει ο Μανολούδης. Η κατοχή παραμένει στην ΑΕΚ. Στα μισά του πρώτου ημιχρόνου, 14 λεπτά παίζουμε. Πολύ ωραίο παιχνίδι για την ΑΕΚ με το νούμερο 7 και ο Βλαστός για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Ενώ υπάρχει δίλεπτη τώρα στο Μαρκατάτο για αυτή την άμυνα που έκανε. Φάουλ λοιπόν για την ΑΕΚ. Λοιπόν για την ΑΕΚ, εκτελέστηκε.
Γκαρέν, πολύ ωραία πάσα. Βλαστός σκοράρει. Με το που μπήκε ο Βίκτορ Βλαστός κάνει το 18-20. Ωραίο τελείωμα από τον Βίκτορ Βλαστό. Και πάλι στο συν 2 η ΑΕΚ. Και ξανά ο Λατσάκης στο μάτς. Πολύ ωραία κίνηση και τον γκολ από τον Τσαβεσίδη. Από τον Κώστα Τσαβεσίδη που δίνει λύθης στο δεύτερο ημίχρονο. 19-20. Μάτιτς, Κουκουλάς και Γκαρέν στην περιφέρεια για την ΑΕΚ. Γκαρέν προσποιείται, ψάχνει διάδρομο, πάσα για τον Βλαστό. Κρατάει κατοχή η ΑΕΚ. 19-20. Γκαρέν, δυνατό πάτημα, δοκάρι. Παίρνει το rebound, σκοράρει. Προσωπική ενέργεια από τον Γκαρέν, δικό του αυτό το γκολ. Επέμενε, σούταρε, δοκάρι, επαναφορά. Πολύ δυνατός. Πήρε το rebound, πήρε την επαναφορά. Σκόραρε 19-21. Εδώ Γκαρέν. 19-21. Δεκαέξι λεπτά παίζουμε στο δεύτερο ημίχρονο. Τώρα λοιπόν το μάτς στη συνέχεια του. Μια πάσα στα εξτρέμ, Χαϊτίδης, πολύ καλή επέμβαση από τον Ντέπερ με το πόδι, άδεια αιστεία για την ΑΕΚ, γκολ για την ΑΕΚ, γκολ από τον Μάριο Μάτιτς, 19-22. Για πρώτη φορά η ΑΕΚ παίρνει αέρα τριών τερμάτων, παρασυρώμενη και από τους καταπληκτικούς φιλάβλους της, οι οποίοι δεν έχουν σταματήσει από το πρώτο λεπτό να τραγουδούν για την ομάδα τους. Το ίδιο βέβαια και οι δραμηνοί φίλοι, βλέπουμε με τα τύμπανα μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα σε ένα παιχνίδι που δεν έχει βαθμολογικό κίνητρο, επαναλαμβάνω. Στο 1-4 είναι οι δύο ομάδες, έτσι κι αλλιώς στο 1 η ΑΕΚ, στο 4 η Δράμα 86, αλλά παρακολουθούμε ένα πολύ ωραίο ευχάριστο παιχνίδι. 19-22 μπροστά η ΑΕΚ με τον γκολ του Μάτιτς. Η ΑΕΚ που όλοι ευχόμαστε βέβαια να μας χαρίσει ένα ακόμη ευρωπαϊκό τρόπαιο. Έχει πάει στο τελικό και έχει όλα τα φόντα να το κατακτήσει. Ο Αδάμ Παπαδόπουλος έχασε τον γκολ, ο Τέμπερ έχει ανεβάσει πολύ την απόδοσή του. Καταπληκτικό γκολ, καταπληκτικό πλασέ από τον Λούλιτς. Αυτές είναι οι φάσεις που φέρνουν κόσμο στο handball. Φοβερή ποιότητα, έδωσε τέτοια φάλτσα στην μπάλα που πήρε μια πολύ ωραία πορεία και κατέληξε στην αριστερή γωνία του Κόρτσακ. 19-23 η ΑΕΚ, η οποία από το 19-20 έχει πάρει ένα σερί 3-0 και προηγείται τώρα με 19-23. Πολύ ωραίο το γκολ του Λούλιτς. Νομίζω είναι το γκολ της βραδιάς. 20-23, όχι, δεν μετράει το γκολ του Κοτσιόνι. Έχει δοθεί φάουλ. Έντονες διαμαρτυρίες των δραμηνών σε αυτή τη φάση. Εδώ και το πλάνο από την πλαϊνή κάμερα. Επαναλαμβάνω, κάνουμε μεγάλη προσπάθεια σήμερα με τετρακάμερο το παιχνίδι. Έχουμε διακοπή. Πολλά παράπονα εκεί στη γραμματεία από τους δραμηνούς φιλάθλους για το ότι δεν μέτρησε τον γκολ του Κοτσιόνι. Θα δούμε τη συνέχεια του αγώνα τώρα. ...19-23. Για τη δραμηνή ομάδα που προσπαθεί να επανέλθει. ...20-23 και επίθεση για την ΑΕΚ. Πολύ κόσμο στο κήπεδο. Κατάμεστη κάτω πλευρά, μην σας ξεγελάει η απέναντι εικόνα. Είναι κλειστή κάτω κερκίδα του Δημήτριος Κραχτίδης για λόγους ασφαλείας. Τώρα η συνέχεια στο μάτς. Ωραία επίθεση από τον Τουρέ, θα πάρει το φάουλ. 20-23.
Μία ακόμη πάσα, Λούλιτς θα πάρει το φάουλ. Το τράβηγμα εκεί από τον Αδάμ Παπαδόπουλο. Τώρα οι της ΑΕΚ διαμαρτύρονται για δίλεπτο σε αυτό το τράβηγμα. Εδώ και το πλάνο από την πλαϊνή κάμερα. 20-23. Το σου τώρα ο Κόρτσακ θα αποκρούσει. Κατοχημένη στην δραμηνή ομάδα. Λίγο πριν μπούμε στο τελευταίο δεκάλεπτο, φίλες και φίλοι. 20-23. Τσαμεσίνη σε ένα ακόμη πολύ δύσκολο γκολ από τον Κωνσταντίνο Τσαμεσίνη που κάνει καταπληκτικό παιχνίδι. 21-23. Επίθεση για την ΑΕΚ, φάουλ θα κερδίσει με ωραία κίνηση εκεί ο Σακό. Σακό και του έδωσαν λύσεις στην ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Η δραμηνή ομάδα μένει ζωντανή με αυτόν τον γκολ του Τσαμεσίδη. 21-23. Ξέρουμε ότι στο χάριμολ αυτές οι διαφορές εύκολα καλύπτονται, εύκολα και ανεβαίνει το σκορ. Γενικά είναι εύθραυστα πολλά. Εκτέθηκα και στο φινάλε του πρώτου ημιχρόνου που σας είπα θα δούμε μια επίθεση στα 50 δευτερόλεπτα και προλάβαμε και είδαμε 3 επιθέσεις. Συμβαίνουν αυτά. Αν υπάρχουν συνεχόμενα αβίαστα λάθη. Το τράβηγμα του Αδάμ Παπαδόπουλου, αυτό νομίζω είναι δίλεπτη βέβαια. Σωστή απόφαση του ρέφερη. Καθαρά εκεί ο Αδάμ Παπαδόπουλος τράβηξε τη φανέλα του Σακό. Δίλεπτη αποβολή. 21-23 και κατοχή στην ΑΕΚ. Τράβηγμα φανέλας μπροστά στα μάτια του ρέφερη και αριθμητικό πλεονέκτημα για το επόμενο δίλεπτο για την Ένωση. 21-23. Τώρα λοιπόν η συνέχεια, πολύ ωραία πάσα και πάλι στο Λούλιτς. Αυτή τη φορά απλά ο Λούλιτς τελειώνει τη φάση. 21-24, ωραίο τελείωμα και ο Λούλιτς καλό παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο. Στο πρώτο δεν ήταν τόσο αποτελεσματικός στις πάσες που πήρε ο Πέταρ Λούλιτς. 21-24, τελευταίο δεκάλεπτο της αναμέτρησης. Κατοχή για την Δράμα 86 με Κοτσιόνι playmaker. Μπαίνει στο μάτς ξανά και ο Λατσάκου. Κριτικός θα σουτάρει, θα πάρει φάουλ. Νομίζω οι πολύ καλές άμυνες του Ρε και του Σακό πάνω στον Κριτικό τον έχουν περιορίσει από το σερί τον γκολ που είχε στο πρώτο ημίχρονο. Νέο time out τώρα για να καθαριστεί και ο αγωνιστικός χώρος. 21-24, 9 λεπτά και 12 δεύτερα για το τέλος. Θα διορθώσουμε τον χρόνο μας, έφυγε λίγο. Στο 20 και 48 είμαστε. 21-24. Τώρα θα συνεχιστεί το μάτς. Τώρα λοιπόν η συνέχεια στο παιχνίδι. Ωραία προσπάθεια. Ο Τέπερ θα αποκρούσει, αλλά υπάρχει πέναλτι σπρώξιμο από τον ρέφερι. Πέναλτι για την δραμηνή ομάδα παρά τις διαμαρτυρίες των παικτών της ΑΕΚ. Πέναλτι που θα εκτελέσει ο Κοτσιόνης, σπεσιαλίστας. Το Τέπερ όμως έχει ανεβάσει πολύ την απόδοσή του στα τελευταία λεπτά. Για να δούμε. 21-24. Το ξανά η παράδοση σκοράρει. 22-24. Σκόραρε ο Κοτσιόνης. Και πάλι στα 2 γκολ η διαφορά. 8,5 λεπτά πριν το φινάλε. Επίθεση για την ΑΕΚ. Ωραία κίνηση. Επέμβαση του Κόρτσακ. Υπάρχει φάουλ όμως. Φάουλ για την ΑΕΚ. 22-24. Έχουμε τώρα time out.
Όλα έτοιμα φίλες και φίλοι για να ξαναρχίσει το μάτς μετά το time out. 22-24. Ακριβώς 8 λεπτά θέλουμε για το τέλος. Τρέχουμε λίγο το χρόνο για να προλάβουμε ακριβώς το σφύριγμα των διδυτών. Εδώ στο 22 ακριβώς είμαστε. Και περιμένουμε το σφύριγμα του ρέφερη για τα τελευταία 8 λεπτά. 22-24 μπροστά η ΑΕΚ. Τώρα ξαναρχίζει το μάτς. Φάουλ πάνω στον Κουκουλά. Πολύ ωραία πάσα και εξαιρετικό τελείωμα από τον Γκαρέν. Ήταν αδύνατον εκεί ο Γκαρέν να στοχίσει. 22-25. Στο συν 3 και πάλι η ΑΕΚ. Δύο ομάδες που θα αναμετρηθούν και για το 1-4 στα play-off. Θυμίζω στο 2-3 Ολυμπιακός, Διομήδης Άργους. Επιθετικό φάουλ τώρα, ξεκάθαρο από τον Λατσάκου. Έπεσε πάνω σε δύο παίκτες της ΑΕΚ. Είπαμε ότι ο Τουρέ έχει παίξει πάρα πολύ καλές. Ο Σακό έχει παίξει πάρα πολύ καλές άμυνες. Έχει βοηθήσει πολύ σε αυτό το κομμάτι. 22-25. Επίθεση για την ΑΕΚ, η οποία έχει ένα μαξιλαράκι ασφαλείας 3 γκολ. Δράμα 86, εξαιρετική. Κοιτάει στα μάτια το Μεγαθύριο, το μεγάλο φαβορί για την κατάκτηση του τίτλου. Προηγήθηκε στο ημίχρονο 13-10, αλλά ήταν δύσκολο να αντέξει σε τόσο υψηλούς ρυθμούς σε όλη τη διάρκεια του μάτς. Η ΑΕΚ ανέβασε απόδοση στο δεύτερο ημίχρονο και δίκαια τώρα βρίσκεται στο συν 3. 22-25. Ωραία πάσα στον Αδάμ Παπαδόπουλο. Καταπληκτικό γύρισμα από τον Αδάμ Παπαδόπουλο. 23-25. Από τον Αδάμ Παπαδόπουλο. Πολύ ωραίο γκολ. Πήρε την μπάλα στο πίβον, γύρισε χωρίς να το σκεφτεί αστραπιαία. Ήταν αδύνατο να αντιδράσει ο Τέπερ. 23-25. Μπαίνουμε στο τελευταίο εξάλεπτο της αναμέτρησης. Φάουλ που κερδίζει η ομάδα της ΑΕΚ τώρα. Πολύ ωραία πάσα από το Μάτιτς. Θα σκοράρει εκεί ο Τουρέ. Πολύ ωραία η πάσα από τον Μάτιτς. Χωρίς να βλέπει. Βρήκε το συμπαίκτη του. Ο Τουρέ δεν δυσκολεύτηκε να σκοράρει. 23-26. Και πάλι στο συν 3 η ΑΕΚ. Μπαίνουμε σε λίγο στο τελευταίο 5 λεπτό. Η ΑΕΚ θα τελειώσει, αν κερδίσει σήμερα, με 44 βαθμούς. 22 νίκες σε 22 αγώνες, παρακαλώ. Απίστευτο σερί. Πέναλτι για τη δραμηνή ομάδα σε αυτή την προσπάθεια του Κοτσιόνι. Και ο Σίνα, ένας παίκτης που πέρασε από την ΑΕΚ πέρσι, δραμηνός για ένα χρόνο, θα πάει, όχι, δίνει στον Κοτσιόνι. Ο Κοτσιόνι σε εκτελέσει. Τώρα το time out από τους διαιτητές μέχρι να γίνει η αλλαγή τερματοφύλακα για την ΑΕΚ. Κοτσιόνις απέναντι στο Λαμινέ. Κοτσιόνις εκτελεί ωραίο γκολ. Πολύ ωραίο γκολ. 24-26. Και πάλι στα 2 γκολ η διαφορά. Θα μειώσει η δραμηνή ομάδα. Επίθεση για την ΑΕΚ. 4,5 λεπτά ακόμη για το τέλος. Ωραία πάσα τώρα. Βλαστός, πολύ καλή επέμβαση από τον Κόρτσακ σε αυτό το σου του Βλαστού. Να λοιπόν που τώρα η δραμηνή ομάδα έχει ευκαιρία να πλησιάσει ακόμη περισσότερο. Για να δούμε. Όλοι όρθιοι μπροστά μας. Δύσκολα γίνεται η περιγραφή. Κλέψιμο για την ΑΕΚ. Ο Τέπερ δεν την πρόλαβε. Είναι εκτός για τη Δράμα. Αν την ακουμπούσε θα ήταν out. Δεν πρόλαβε να την ακουμπήσει. Εδώ δεν είναι ποδόσφαιρο να έχουμε κόρνερ σε απόκριση τερματοφύλακα. Κατοχή για τη δραμηνή ομάδα. 24-26. Κριτικός.
Ωραία κίνηση, κλέψιμο για την ΑΕΚ. Πάρα πολύ καλό κλέψιμο από τον Μάτιτς. Βγαίνει στον ευνηδιασμό, σουτάρει, άουτ. Το έχασε ο Μάτιτς. Νομίζω από υπερβολική σιγουριά το έχασε αυτό το γκολ. Γιατί φάνηκε ότι πήγε πολύ χαλαρά πάνω στη μπάλα. Όλοι όρθιοι τώρα οι Δραμηνοί. Το 24-26 παραμένει με τον Μάτιτς να χάνει ένα ασύλληπτο δεκατέτ. Και πάλι οι διαιτητές στο VAR τώρα να δουν την προηγούμενη φάση. Άναψαν τα αίματα. Ένα στιγμιότυπο από την Κερκίδα, ένα πανοραμικό πλάνο. 24-26. Περιμένουμε να δούμε τι θα αποφασίσουν οι διαιτητές βλέποντας το VAR για την προηγούμενη φάση. Εδώ οι δύο ρέφεροι. Ποια θα είναι η απόφαση για να δούμε. 24-26. 3 λεπτά και 40 δεύτερα για το τέλος. Δεν υπάρχει φάουλ. Κατοχή για τη Δραμηνή ομάδα. 24-26. Τώρα η συνέχεια στο μάτς. 24-26. Επίθεση για τη Δραμηνή ομάδα. Ωραία πάσα στα εξτρέμ στο Μανολούδη. Σαμεσίδης και πάλι κριτικός. Περνάει. Αδάμ Παπαδόπουλος. Καταπληκτικό πέρασμα. Πέρασε και τον αντίπαλο. Παίρνει και δίλεπτο. 25-26. Να πω το σκηνοθέτη μας αν μπορούμε να δούμε και replay σε αυτό το γκολ του Αδάμ Παπαδόπουλου. Καταπληκτικό πραγματικά. Αυτό που έκανε παίρνει και τη δίλεπτη. Ο διαιτητής θεωρεί ότι τον τράβηξε εκεί ο Γκαρέν. Ο Μπορεγκάρ. Για να δούμε την επανάληψη σε αυτή την προσπάθεια. Εδώ λοιπόν η φάση. Να δούμε εδώ, είδαμε το τελείωμα λίγο πιο πίσω. Εδώ λοιπόν τιμωρείται και με δίλεπτη ο παίκτης της ΑΕΚ. 25-26 και άλλη μία φορά η επανάληψη για να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. 25-26, τελευταίο τρίλεπτο. Η ΑΕΚ με δίλεπτο κερδίζει φάουλ. Η Δραμηνή ομάδα έχει μειώσει στον γκολ. Για να δούμε αν θα σπάσει το αείμνητο σερί της ΑΕΚ την τελευταία αγωνιστική. Το μάτς είναι ντέρμπι. Ωραία κίνηση από τον Σακό, θα πάρει φάουλ. 2 λεπτά και 30 δεύτερα ακόμη για το τέλος. Και πάλι η ΑΕΚ στην επίθεση. Η προσπίση από τον Σακό, η πάσα, γκολ. Πολύ ωραίο γκολ από τον Λούλιτς και ίδια απόφαση το ρέφερι δίλεπτη για τον κριτικό. Πανομοιότυπη φάση, να δούμε και εδώ replay όπως και με τη Δράμα 86 πριν. 25-27 να έχουμε τα ίδια μέτρα και τα ίδια σταθμά και για τις δύο ομάδες, δύο replay, δύο αποφάσεις, πανομοιότυπες φάσεις. Ο pivot παίρνει μπάλα, νικάει τον αμυντικό σκοράρι και ο διαιτητής δίνει και τον γκολ και τη δίλεπτη αποβολή. 26-27. Εδώ η επανάληψη. Εδώ λοιπόν η επανάληψη για τη δίλεπτη αποβολή στο Λούλιτς ενώ σκοράρει η Δραμηνή ομάδα με το Κίνα. 26-27. Καταπληκτικό παιχνίδι. 26-27 πλέον. Πολύ μεγάλη μάχη στο τελευταίο δίλεπτο της αναμέτρησης. Και πάλι στον γκολ η διαφορά ο Αρμάντο Σίνα σκόραρε. 26-27. Πολύ μεγάλο μάτς. Αν και αδιάφορο βαθμολογικά. Γκαρέν, Σακό. Πολύ ωραία κίνηση. Πολύ ωραίο γκολ από τον Σακό. Όλα τα λεφτά η κίνηση του Γκαρέν που ελευθερώθηκε και σκόραρε. 26-28 με γκολ του Σακό. Και πάλι στα δύο γκολ η ΑΕΚ. 2 λεπτά ακόμη για το τέλος. 26-28. Και 27-28 τώρα με τον Αδάμ Παπαδόπουλο να συνεχίζει να σκοράρει και την ΑΕΚ απευθείας με τον Μάτιτς να κάνει το 27-29.
Απευθείας με τη σέντρα η ομάδα της ΑΕΚ πετυχαίνει και πάλι γκολ. 27-29, πολύ μεγάλο μάτς. Συνέχεια στο παιχνίδι τώρα. 27-29. Ένα λεπτό ακόμα. ...27-29, τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης. Τσαμεσίδης, άλλαξε την μπάλα με τον Κοτσιόνι. Κοτσιόνις προσπαθεί να μπει, πολύ καλή άμυνα για την ΑΕΚ. Έχει δοθεί και παθητικό, περνάει και ο χρόνος. Μένουν 40 δεύτερα. Η Δράμα θέλει γρήγορο γκολ και καλή άμυνα, δεν ξέρω αν προλαβαίνει να τα κάνει όλα. Κοτσιόνις, προσποίηση, ωραία περιστροφή, καταπληκτικό γκολ από τον Κοτσιόνι, υπέροχο τέρμα. 28-29, ακόμη 30 δεύτερα, για να δούμε, η ΑΕΚ θέλει κατοχή, κρατάει την μπάλα, Μάτιτς προσπαθεί να περάσει, θα κάνει πάσα για τον Βλαστό, Βλαστός περνάει, σκοράρει ο Βλαστός, 28-30 τελειώνει το μάτς, η ΑΕΚ κάνει το 22-22 με τον Βλαστό να δείχνει ψυχραιμία και να σκοράρει για το 28-38 δεύτερα ακόμη, 7-6, υπάρχει φάουλ, έχει σταματήσει ο χρόνος, αλλά νομίζω όλα αυτά έχουν μικρή σημασία. 28-30, υπάρχει time out. Δεν τελείωσε το μάτς. Time out. Πολύ ωραίο παιχνίδι πραγματικά, με 58 γκολ, με πολύ ωραίο θέαμα, με καταπληκτικά τέρματα. Ξεχωρίζω δύο, το Λούλιτς για την ΑΕΚ, εκείνο με τα φάλτσα, το πίβο, να θυμάστε, και αυτή η περιστροφή του Κοτσιόνι πριν από λίγο, το πολύ ωραίο γκολ που πέτυχε. Η ΑΕΚ απλά κρατάει την μπάλα, φινάλε αναμέτρησης, φίλες και φίλοι, νίκη για την ΑΕΚ, Δράμα 86, ΑΕΚ 28-30, οι δύο ομάδες θα ανταμώσουν ξανά για τα play-off, για το 1-4. Ευχαριστούμε πολύ που μείνατε κοντά μας. Καλό βράδυ σε όλους.